Στο σημερινό βίντεο ανοίγουμε Alakazam EX Collection Box, παιδιά, και πάμε να το ανοίξουμε πάρα πολύ γρήγορα εδώ μαζί. Λοιπόν, το κουτί βγήκε πριν μία εβδομάδα, αν δεν κάνω λάθος. Το ανοίγουμε τώρα αμέσως εδώ μαζί. Θα σας βάλω και B-roll. Έχω τραβήξει κάποια πλάνα να το δείτε. Πάρα πολύ ωραίο κουτί, θα έλεγα. Μικρό. Πάλι καλά που δεν έχει jumbo card. Γενικά δεν μου αρέσουν καθόλου οι jumbo card, παιδιά, κάρτες. Τις θεωρώ ανούσιες. Δεν ξέρω αν έχουν και καν value στο market αυτή τη στιγμή, αλλά εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου. Τέλος πάντων, πάμε εδώ να αφήσουμε τα φακελάκια από το Pokemon 151. Έχουμε εδώ το code card, δικό σας, παιδιά, όπως προλάβει. Και πάμε. Alakazam EX κάρτα, παιδιά, υπέροχο πρόμο. Κατάμπρα και άμπρα, παιδιά. Γενικά αυτό το foley pattern που έχει κάνει η εταιρεία πλέον από το Scarlet and Violet και μετά είναι πάρα πολύ ωραίο και καλό, παιδιά. Μακάρι να έβγαιναν όλα τα holos έτσι, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Τώρα αυτά έχουμε, παιδιά, οπότε εννοείται καλοδεχούμενα. Λοιπόν, 4 φακελάκια. 1, 2, 3, 4. Chase card μου, Blastoise, Special Illustration Rare. Πάμε να δούμε άμα θα μας τύχει σήμερα. Λοιπόν, ανοίγουμε το πρώτο φακελάκι. Γενικά θέλω να μου γράψετε στα σχόλια άμα έχετε ανοίξει καθόλου το 151, άμα σας έχουν τύχει hits κλπ. Να γίνει μια συζήτηση ωραία. Code card, παιδιά, εδώ και αυτό δικό σας, όποιος προλάβει, και πάμε. Fighting Energy, ένα Paras, ένα Voltro, ένα Sandshrew, όπα, πάμε, ένα Krabby, Cypher, ένα Charmeleon, ένα Parasect και Butterfree, ένα Helix Fossil και ένα Beedrill, το οποίο Beedrill, όσο περίεργο και να ακούγεται, δεν το έχω τύχει ακόμα, οπότε χαίρομαι που μας έτυχε σε αυτό το φακελάκι. Πάμε να ανοίξουμε το δεύτερο. Γενικά περιμένω ένα hit σε αυτά τα 4 φακελάκια, δεν ζητάω πολλά, για να δούμε αν θα είμαστε καθόλου τυχεροί. Με το ζόρι ανοίγουμε αυτό το φακελάκι, παιδιά. Podcast δικό σας. Πάμε εδώ. Energy. Ένα Magnemite. Τι έχουν πάθει αυτές οι κάρτες. Ένα Caterpie. Ένα Eevee. Ένα Grimer. Ένα Gloom. Ένα Clefable. Ένα Dactrio. Πάμε Reverse Dugong, Psyduck και ένα Marowak. Λοιπόν, μέχρι τώρα δεν έχει δώσει κανένα απολύτως hit. Εντάξει, τι να κάνουμε, έτσι είναι το άνοιγμα, παιδιά. Δεν θα έχει συνέχεια hit, γιατί αν ήταν να είχαμε όλοι hit σε κάθε άνοιγμα, τότε οι κάρτες δεν θα είχαν πολιτική αξία ή δεν ξέρω τι. Steel Energy, ένα Pidgey, Poliwhirl, ένα Kakuna, παιδιά, Poliwag, ένα Fearow, Onix, το οποίο νόμιζα μια ζωή ότι γραφόταν με Y αντί με I, αλλά εντάξει, έπαθα ένα σοκ. Dragonair, Machop, Ρατατατά και τίποτα, παιδιά, ένα Ditto. Λοιπόν, έχουμε και λέμε Last Pack Magic. Να δούμε. Δώσε ένα hit, ρε παιδί μου, δώσε κάτι, εντάξει. Δηλαδή έτσι θα μας αφήσεις. Code card, δικό σας. Έδωσε ένα Galaxy Basic, έδωσε. Ωραίο, καλοδεχούμενο. Ένα Zubat, ένα Goldeen, ένα Weeping Bell,
Ghastly, Daisy Shell, οπα, ένα Venomoth, ένα Rapidash, πάμε, Hitmonchan δεν το έχω, ένα Drowsy και ένα Weezing, παιδιά. Λοιπόν, τι να κάνουμε, από τα hit, ποια hit δηλαδή, μόνο αυτά τα τρία αξίζουν από όλο το Alakazam box, και αυτό μας έτυχε. Λοιπόν, θα τα σλιβάρω, αυτό το έχω βέβαια δεύτερη φορά, θα τα σλιβάρω, θα το βάλω στο binder και θα μείνουν εκεί τώρα στο collection. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, παιδιά. Κάντε like, ένα sub, το εκτιμάω πάρα πολύ. Και αφήστε μου κάτω στα σχόλια τι άλλο προϊόν θέλετε να ανοίξουμε από Pokemon 151. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.